Αυτό είναι το παλιό μου κινητό. Το είχα στο περίπου μεταξύ 2019 και 2022. Το πήρα δηλαδή λίγο μετά το πτυχίο και το άλλαξα 3 μήνες αφού ήρθα στη Σουηδία. Περιέχει πράγματα και θαύματα αυτό το κινητό και για καλή μου τύχη το άνοιξα μετά από πάρα πολύ καιρό, πριν από λίγες μέρες. Και αποφάσισα να μοιραστώ μαζί σας όλα όσα βρήκα. Γεια σας λοιπόν και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Ελπίζω να είστε καλά, ελπίζω να περνάτε σούπερ το καλοκαίρι σας και να μην σκάτε από τη ζέστη και εκεί που είστε να έχει αρκετή ζέστη, αλλά όχι πάρα πολύ ζέστη και να έχετε air condition. Αυτά. Εγώ δεν έχω air condition, αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Ναι, παιδιά, είναι αλήθεια. Είχα να μπω σε αυτό το άλμπουμ φωτογραφιών από τότε που άφησα το κινητό, από το 2022. Το χρησιμοποιούσα καμιά φορά έτσι και καμιά βίντεο κλήση και αυτά, αλλά δεν είχα μπει στο άλμπουμ γιατί δεν ήξερα τι θα βρω. Και τώρα τις τελευταίες μέρες αποφάσισα να κάνω backup και να αποθηκεύσω όλες τις φωτογραφίες που έχω ποτέ τραβήξει από όλα μου τα κινητά και όλες μου τις κάμερες. Οπότε αναγκάστηκα να μπω και σε αυτά εδώ τα άλμπουμ, κυρίως για να ξεκαθαρίσω και να σβήσω ό,τι αχρίαστο υπήρχε. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, είδα όλες τις φωτογραφίες μία-μία και διέγραψα πάρα πολλές, κυρίως διπλές, αλλά οι περισσότερες έμειναν γιατί αντιπροσωπεύουν μία από τις πιο τρελές περιόδους της ζωής μου. Αυτή τη στιγμή έχω 6.540 φωτογραφίες και βίντεο. Νομίζω διέγραψα λίγο λιγότερες από τις μισές. Οπότε φανταστείτε τι γινόταν. Έτσι όμως που τις είδα και μου άρεσαν, αποφάσισα ότι θέλω να τις μοιραστώ και μαζί σας. Οπότε πάμε να δούμε τις παλιές μου φωτογραφίες και να μοιραστώ μαζί σας τις ιστορίες πίσω από αυτές. Έχω κάποιες φωτογραφίες, μου άρεσε πάρα πολύ που το έκανα αυτό, που είχα διαλέξει από το προηγούμενο μου κινητό. Αυτό, τώρα έχω ένα κινητό. Πριν από αυτό είχα ένα άλλο. Αυτό είναι το τρίτο κινητό πίσω. Από το τέταρτο κινητό πίσω, το κινητό δηλαδή που είχα πριν από αυτό, κράτησα μερικές φωτογραφίες και τις μετέφερα σε αυτό σαν πράγματα που ήθελα να κρατήσω από το προηγούμενο κινητό. Και οι φωτογραφίες αυτές ξεκινάνε σχεδόν από τη Βραζιλία. Πριν από τη Βραζιλία όμως, είχα και κάποιες ακόμα πιο παλιές, πράγμα που με έκανε να θέλω να ανοίξω και εκείνο το κινητό, το τέταρτο κινητό πίσω. Και όταν πάω Θεσσαλονίκη για διακοπές, θα το πάρω και θα έρθει follow-up βίντεο, να ξέρετε. Λοιπόν, παιδιά, θα ξεκινήσω με αυτή τη φωτογραφία. Είμαι εγώ βγάζοντας μια φωτογραφία για το Ασκαμπάν, για τη φυλακή του Harry Potter. Η φωτογραφία αυτή τραβήχτηκε στο Cap Cap. Ήταν η πρώτη φορά που πήγαινα στο Cap Cap και φορούσα και μπλούζα Harry Potter. Νομίζω είναι αυτή που έλεγε It's Leviosa, not Leviosa. Και έχω σίγουρα φωτογραφία στο Instagram η οποία ανέβηκε, ξέρω εγώ, πριν 10 χρόνια. Είχα τρελαθεί την πρώτη φορά που είχα πάει στο Cap Cap. Δεν θυμάμαι με ποιους ήμουν. Ξέρω ότι σίγουρα είχα πάει με μία από τις φίλες μου που μένει στην Αθήνα. Νομίζω δεν ήταν η Κατερίνα μαζί, αλλά είχαμε δοκιμάσει πάρα πολλά πράγματα. Και εκείνη τη φορά που βγάλα τη φωτογραφία ήταν, fun fact, 2 κοριτσάκια τα οποία με είχαν αναγνωρίσει από τα βίντεο. Ήταν μικρά τώρα, ξέρω εγώ, 7-8 χρονών. Και δεν μπορούσαν με τίποτα να μου μιλήσουν γιατί ντρεπόντουσαν. Εν τω μεταξύ ντρεπόμουν κι εγώ, γιατί κι εγώ δεν είμαι πάρα πολύ συνηθισμένη σε όλο αυτό. Και θυμάμαι ότι πήγαιναν πέρα δόθε, έμπαιναν στο μαγαζί, έβγαιναν από το μαγαζί και μου έλεγε η φίλη μου, αλλά εγώ ντρεπόμουν, δεν ξέρω, νιώθω πάρα πολύ άβολα. Και δεν τους μίλησα ποτέ, νομίζω. Εκτός κι αν μου μίλησαν αυτές, αλλά δεν θυμάμαι καθόλου. Κορίτσια, αν βλέπετε αυτό το βίντεο, συγγνώμη που δεν σας μίλησα, γράψτε μου στο σχόλιο αν τελικά μιλήσαμε όμως. Οπότε ναι, αυτή είναι η πιο παλιά φωτογραφία του κινητού. Στη συνέχεια έχω και αυτήν, η οποία, παιδιά, δεν ξέρω γιατί την κράτησα. Μάλλον την κράτησα γιατί μου άρεσε και την ανέβασα στο Instagram. Δεν ξέρω. Αλλά είναι από την πρώτη φορά που πάτησα το ποδάρι μου στην Κέρκυρα. Είναι στο παλάτι της πριγκίπισσας Ασίσι, αν δεν κάνω λάθος. Είχαμε πάει διακοπές το 2017 με τον συμφοιτητή μου τον Αντώνη και τη φίλη μου τη Δέσποινα. Και μόλις πήγα στο μέρος, είπα: OK, θα έρθω εδώ να κάνω αγροτικό. Και είχε και πήγε η Δέσποινα: OK, θα έρθω εδώ να γίνω δασκάλα. Γιατί μας άρεσε πάρα πολύ το μέρος. Και μετά, όντως, εγώ έτυχε και έκανα αγροτικό εκεί. Και τη Δέσποινα την πήραν και έκανε και αυτή σαν δασκάλα 1 χρόνο στην Κέρκυρα. Οπότε η πρόβλεψη μας έπιασε. Μια random εικόνα με γιουκαλίλι. Είχα τόσο κόλλημα με τα γιουκαλίλι μου και την κιθάρα μου, αλλά τα γιουκαλίλι, επειδή ήταν και μικρά, τα έπαιρνα οπουδήποτε. Δηλαδή, μπορεί να πηγαίναμε για μπάνιο και εγώ θα έπαιρνα μαζί μου και το γιουκαλίλι, να κάνει και το γιουκαλίλι μπάνιο, δεν ξέρω. Και έχω και ένα vlog στο κανάλι, στο οποίο επίσης νομίζω είχα το γιουκαλίλι στην παραλία. Και ήταν από τις πιο τρομακτικές στιγμές της ζωής μου, γιατί ο Όλαφ ήταν πάρα πολύ μικρός, τον είχαμε μαζί, εγώ, η Κατερίνα και η Δέσποινα. Και ο Όλαφ όταν ήταν μικρός ήταν πάρα πολύ υπερκινητικός. Σε κάποια φάση τον είχα αφήσει ελεύθερο να μούτζα. Τώρα θα τον άφηνα ελεύθερο. Τότε δεν έπρεπε να τον αφήσω ελεύθερο. Και ήρθε ένα δέσποτο στην παραλία και του επιτέθηκε και πήγα να τον πάρω και δεν βοηθούσε κανείς στην παραλία. Απλά κοιτούσαν και κάποιοι πετούσαν χώμα στο άλλο το σκυλί. Σε κάποια φάση το άλλο το σκυλί νομίζω ότι άρπαξε τον Όλαφ. Εν τέλει δεν τον δάγκωσε. Τα δικά μου πόδια είχαν γεμίσει γρατζουνιές. Αν θυμάμαι καλά, το vlog εκείνο λέγεται Πάει ο Νανάς στην πίτσα. Δεν ξέρω γιατί το θυμάμαι, αλλά ήταν πολύ δραματική στιγμή. Αλλά ναι, νομίζω ότι θέλω πίσω το γιουκαλίλι μου ή να πάρω ένα άλλο γιουκαλίλι για να έχω και εδώ. Έλα!
παιδιά, αυτό είναι από το πρώτο ABC. Είχαμε κατέβει στην Αθήνα με μια φίλη και είχε βολέψει γιατί και η Κατερίνα είχε ένα γύρισμα, οπότε ήρθε και αυτή. Και είχαμε τραβήξει πολλά επεισόδια ABC. Εν τω μεταξύ, εγώ επειδή είχα αγχωθεί πάρα πολύ, είχα μάθει όλα τα κείμενα απ' έξω και ενώ είχαμε κλείσει 2 μέρες να κάνουμε τα γυρίσματα. Εμένα η γλώσσα μου πήγε ροδάνη και τα βγάλαμε όλα σε τύπου 4 ώρες. Αλλά πραγματικά είχε πέσει πάρα πολύ άγχος. Σε βαθμό που μόλις είχα πάρει πτυχίο και 1 Ιουλίου γεννήθηκε η ανιψιά μου η Άννα Μαρία και εγώ ήμουν τότε στην κλινική και θυμάμαι ότι διάβαζα το κείμενο του θηροειδή και το μάθαινα απ' έξω και πήγαινα πάνω κάτω, πάνω κάτω. Γεννιόταν το μωρό, έλεγα εγώ για το θηροειδή. Αν δεν έχετε δει τα ABC, να τα δείτε. Εντάξει, άλλη επική στιγμή. Πρώτη συναυλία της Sheeran στην Πράγα. Παιδιά, ήταν εκείνες οι μέρες, νομίζω ήταν από τις πιο ανέμελες φάσεις της ζωής μου, γιατί είχα περάσει όλα τα μαθήματα, είχα τελειώσει την ιατρική, αλλά δεν είχε έρθει ακόμη η φάση της ορκομοσίας, του αγροτικού, της δουλειάς και όλα αυτά. Ήταν η φάση που απλά έχεις πάρει πτυχίο και η ζωή είναι τέλεια. Οπότε το καλοκαίρι Ιούνιος ήταν, αν θυμάμαι καλά. Είχαμε πάει με μια φίλη ένα τριμεράκι στην Πράγα, το οποίο ήταν top και το συνδυάσαμε με συναυλία της Sheeran, η οποία ήταν η καλύτερη απόφαση που έχω πάρει στη ζωή μου, γιατί απλά περάσαμε τέλεια και άνοιξε ο δρόμος για τη συναυλία στο Ed Sheeran. Και ο Ed Sheeran ήταν απίστευτος, παιδιά. Δηλαδή, το είχα ξεχάσει γιατί πέρσι ήρθε στη Σουηδία και εγώ ήμουνα στην Ελλάδα και δεν ήξερα πριν κλείσω τα εισιτήρια για Ελλάδα. Αύγουστο ήταν. Ήξερα ότι θα έρθει, αλλά λέω εντάξει, θα κλείσω διακοπές τις μέρες που ήθελα. Τώρα μην τα αλλάξω 1-2 μέρες για να δω τη συναυλία. Και το έχω καραμετανιώσει γιατί τώρα τις προάλλες είδα το ντοκιμαντέρ του στο Disney Plus και είμαι σε φάση θέλω να ξαναδώ Ed Sheeran και δεν θα ξανάρθει. Οπότε, παιδιά, αν έχετε την ευκαιρία να δείτε Ed Sheeran, δείτε Ed Sheeran. Ορκομοσία. Σε όλες τα λέω είναι η καλύτερη μέρα της ζωής μου, αλλά παιδιά, αυτή ήταν η καλύτερη μέρα της ζωής μου. Εδώ είμαι με τις φίλες μου, μόλις πήρα το πτυχίο, βασικά μόλις έγινε η ορκομοσία. Μου είχαν φτιάξει εδώ Dr. Dodo, πώς λέγονται αυτές τις κορδέλες, εν πάση περιπτώσει. Μετά από την ορκομοσία, πήγαμε για φαγητό με την οικογένεια και μετά κάναμε το πάρτι. Το οποίο πάρτι ορκομοσίας, παιδιά, νομίζω μέχρι και σήμερα είναι όντως η καλύτερη μέρα της ζωής μου. Δεν θυμάμαι να έχω ξαναπεράσει τόσο ωραία. Ήμασταν πόσα άτομα, νομίζω ήμασταν 5-6 άτομα που το διοργανώσαμε σε ένα κτήμα έξω από τη Θεσσαλονίκη. Ήτανε στη μέση του πουθενά, γύρω-γύρω λιβάδια, πισίνα, ένα μπαρ, το οποίο είχαμε γεμίσει εμείς με ποτά, σνακ κλπ. Και ήμασταν μόνο εμείς με τους φίλους μας. Είχαμε κάνει εμείς την playlist, είχε μπει το I don't care του Ed Sheeran, δεν ξέρω κι εγώ πόσες φορές. Και πραγματικά, παιδιά, ήταν τέλεια δηλαδή. Δεν νομίζω ότι υπάρχει καμία άλλη μέρα που μπορεί να συγκριθεί με τη μέρα της ορκομοσίας. Λόγω του πάρτι, όχι λόγω του πτυχίου. Οπότε είχαμε περάσει όλο το απόγευμα, μπαίναμε στην πισίνα, βγαίναμε από την πισίνα, τρώγαμε τούρτες, πίναμε ποτά. Εγώ είχα πάρει και outfit για το πάρτι ορκομοσίας. Δηλαδή είχα πάρει μια ωραία ολόσωμη φόρμα, είχα πάρει τα κούνια. Εν τέλει μόνο με τη σαγιονάρα και με το μαγιό και ήταν η καλύτερη απόφαση. Και περνάμε σε αυτήν εδώ τη φωτογραφία, η οποία μέχρι εκείνη τη στιγμή τραβήχτηκε 30 Ιουλίου του 2019. Η ορκομοσία ήταν 25 Ιουλίου. 5 μέρες μετά την ορκομοσία, παιδιά, εγώ έφυγα για Βραζιλία. Πρόγραμμα ανταλλαγής φοιτητών ιατρικής. Έμεινα 2 μήνες. Ήμουν στην αρχή στη Βραζιλία 1 μήνα και κάτι και μετά πήγα στην Αργεντινή για να συναντήσω τη φίλη μου τη Φλόρ που με είχε φιλοξενήσει στην πρώτη ανταλλαγή που πήγα στην Αργεντινή. Οπότε στο ταξίδι είχα ανταπόκριση στη Ζηρίχη και είχα πληρώσει, παιδιά, το έβγαλα φωτογραφία για να το θυμάμαι, 19,80 για αυτό εδώ το αναψυκτικό και μία σαλάτα τύπου Caesars. Το οποίο στη σημερινή εποχή εννοείται ότι είναι πανάκριβο, αλλά στη σημερινή εποχή υπάρχουν τόσο ακριβά πράγματα. Τότε ήταν η πρώτη φορά που πλήρωσα τόσα πολλά και δεν ήταν λόγω αεροδρομίου. Ήταν πραγματικά το 2019 να πληρώσει μία σαλάτα. Η σαλάτα έκανε 18,79. Δηλαδή, σοκ. Έμεινα σε εκείνο το αεροδρόμιο γύρω στις 10 ώρες, παιδιά. Κοιμήθηκα στο αεροδρόμιο. Αν και εκείνη την εποχή, επειδή έκανα συχνά τέτοια τρελά ταξίδια με πάρα πολλές ανταποκρίσεις και πάρα πολλές ώρες ταξιδιού, είχα κοιμηθεί σε πάρα πολλά αεροδρόμια, έτσι τύπου 10 ώρες στο παγκάκι. Οπότε δεν μου έκανε ιδιαίτερη αίσθηση. Και περνάμε στην επόμενη φωτογραφία. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται αυτό το σκυλάκι, παιδιά, αλλά ήταν το σκυλί της κοπέλας που με φιλοξένησε στο Ρίο ντε Τζανέιρο, η οποία ήταν μια φοιτήτρια ιατρικής. Κάπως έτσι λειτουργεί. Σε φιλοξενεί ένας φοιτητής ιατρικής ή ξέρω εγώ, άμα μένει με τους γονείς του όλη η οικογένεια και σου παρέχουν νομίζω ένα γεύμα και εντάξει, κάνετε λίγο παρέα. Ξέρετε, δηλαδή με τη φίλη μου τη Φλόρα από την Αργεντινή μιλάμε ακόμα. Πήγα να τη δω ξανά μετά. Αυτή η κοπέλα, παιδιά, όσο ήμασταν εκεί, ευτυχώς ήμασταν 2 Ελληνίδες από την ίδια σχολή που μέναμε μαζί της. Δεν συναντηθήκαμε ποτέ, δεν τα βρήκαμε ποτέ. Όταν πήγα, συνειδητοποίησα ότι δεν μιλούσε αγγλικά. Εγώ δηλαδή πήγα στη Βραζιλία, στην άλλη άκρη της γης, έφτασα στο σπίτι της και η κοπέλα συνειδητοποίησε ότι δεν μιλούσε γρήγορα αγγλικά. Για να μου μιλήσει, χρησιμοποιούσε Google Translate. Και σαν να μην έφτανε αυτό το πρώτο βράδυ, πάω και μου λέει: ωραία, εγώ θα
πάω σε ένα πάρτι, εσύ κάτσε εδώ. Και με άφησε μόνη μου, όλο μόναχη και έφυγε. Εν τω μεταξύ και εγώ τότε πρώτη μέρα δεν το είχα με τα πορτογαλικά καθόλου. Μετά από κάποιες εβδομάδες άρχισα να καταλαβαίνω πορτογαλικά. Εγώ μιλούσα ισπανικά, οι Βραζιλιάνοι μιλούσαν πορτογαλικά. Τα βρίσκαμε τέλεια, αλλά την πρώτη μέρα είχα πάθει σοκ γιατί απλά με παράτησε και έφυγε. Δεν μου είπε καν, έλα, άμα θες κι εσύ. Και αυτό ήταν το σκυλάκι της, το οποίο την επόμενη μέρα μου είπε θα πάω στη σχολή. Αν μπορείς, βγάλει το μία βόλτα. Και κάπως έτσι βγήκα βόλτα με το σκυλί. Δεν είχα πάρει κάρτα ακόμα βραζιλιάνικη, οπότε δεν είχα ίντερνετ. Και ήμουνα με ένα ξένο σκυλί έξω στη γειτονιά και έψαχνα να αγοράσω κάρτα. Αλλά ήταν πολύ γλυκούτσικο, το βλέπετε. Παρότι δεν τα βρήκαμε ποτέ με την κοπέλα που μας φιλοξένησε, οι Βραζιλιάνοι, έχω να το λέω, είναι οι πιο φιλόξενοι άνθρωποι που έχω γνωρίσει ποτέ. Είναι πιο φιλόξενοι από τους Έλληνες. Είναι top λαός, τους λατρεύω. Και εδώ μας έχουν πάει για barbecue στο σπίτι των γονιών μιας κοπέλας που φιλοξενούσε κάτι άλλα κορίτσια από την Αίγυπτο που ήταν με το ίδιο πρόγραμμα. Οπότε μας είπε, φέρε όλους όσους είστε με το πρόγραμμα εδώ στο Ρίο ντε Τζανέιρο και θα πάμε να ψήσουμε. Και φάγαμε, παιδιά, κάτι μπριζολάρες μοσχαρίσιες. Μας είχαν ένα μπουφέ με φαρόφα, με σαλάτες. Φοβερό. Δεν θα το ξεχάσω. Και θυμάμαι τότε, νομίζω ο μπαμπάς της κοπέλας αυτής ήταν επίσης γιατρός, ορθοπαιδικός μάλιστα, και με ρωτούσε πώς είναι οι διάφοροι μύες στα ελληνικά. Και μου τσαβάζω, δεν ξέρω όλους τους μύες του μυρού, γιατί με εξετάζεις. Και εδώ, παιδιά, το καλύτερο ηλιοβασίλεμα που έχω δει ποτέ είναι το ηλιοβασίλεμα στο Ρίο ντε Τζανέιρο, που ανεβαίνεις στο Πάο ντε Ασούκαρ, το βουνό της ζάχαρης, και βλέπεις απέναντι το άγαλμα του Χριστού. Και όταν το είδα, λέω, αποκλείεται το ηλιοβασίλεμα της Σαντορίνης να είναι καλύτερο από αυτό. Δεν έχω πάει ακόμα στη Σαντορίνη, οπότε δεν ξέρω. Αλλά νομίζω ότι το Ρίο ντε Τζανέιρο μπορεί να είναι και λίγο καλύτερο. Αλλά δεν ξέρω, εντάξει, δεν ξέρω. Απλά είναι η φάση ότι βλέπεις τα βουνά, βλέπεις τη θάλασσα και πάνω στα βουνά είναι χτισμένες οι φαβέλες και ανάμεσα στους λόφους περνάνε οι ακτίνες του ήλιου και κάνουν ένα τέλειο εφέ. Είναι, παιδιά, το Ρίο ντε Τζανέιρο είναι τόσο ωραίο. Τόσο ωραίο. Πήγα πάρα πολλές φορές γιατί μας άρεσε πάρα πολύ. Μετά ήρθε και η Κατερίνα, οπότε ξαναπήγαμε άλλες 2 φορές. Γενικά, από τι ωραία χρόνια. Τι ωραία. Από το Ρίο ντε Τζανέιρο, πώς κατέληξα εγώ στο Στοκχόλμη, μου λέτε. Εγώ εκεί έπρεπε να είμαι. Και παιδιά, το καλύτερο μάτς που έχω δει στη ζωή μου, Μαρακανά. Έχω πάει στο Μαρακανά, έχω να το λέω αυτό. Έπαιζε Φλαμέγκο, δεν ξέρω με ποια ομάδα, αλλά νίκησε 3-0. 3-0 νίκησε και η θλιβερή ιστορία που έχω να πω για το Μαρακανά είναι ότι είχαμε πει θα πάμε όλοι μαζί από την ανταλλαγή και οι 2 κοπέλες από την Αίγυπτο μας έστησαν. Είχαμε εμείς τα εισιτήρια και οι τύπισσες απλά έσκασαν μύτη μισή ώρα αργότερα. Οπότε εμείς είχαμε μπει μέσα, είχαμε θεσάρες σχεδόν μπροστά στο γήπεδο και σε κάποια φάση με παίρνουν τηλέφωνο και μου λένε, έλα, είμαστε απ' έξω. Μπορείς να έρθεις να μας πάρεις. Και είμαι σε φάση, είμαστε στο Μαρακανά, στο μεγαλύτερο γήπεδο του κόσμου. Πώς περιμένετε να βγω έξω? Θέλω 1 ώρα για να βγω έξω να σας πάρω. Και πήγα. Και παιδιά, την ώρα που ήμουνα έξω και έδειχνα το εισιτήριο στους φύλακες για να τις αφήσουν να περάσουν, έβαλε γκολ η Φλαμέγκο. Και λέω, φίλε, έβαλαν γκολ στο Μαρακανά. Είναι όλος ο κόσμος μέσα και πανηγυρίζει και εγώ είμαι έξω και το χάσα. Γιατί οι άλλες μας έστησαν μισή ώρα. Είχα πάρα πολλά νεύρα, αφού μπήκαμε μέσα και τους κοιτούσα έτσι. Τους λέω, εξαιτία σας έχασα τον γκολ. Μετά όμως έβαλε η Φλαμέγκο άλλα 2 γκολ, οπότε το ζήσαμε. Αυτή η φωτογραφία είναι μια υπενθύμηση ότι έχω πάρα πολύ ψηλά standards για τα τσούρος. Δεν θα πω ποτέ ότι ένα τσούρο είναι ωραίο αν δεν είναι μεγάλο και γεμιστό με dulce de leche. Έχω βρει άλλο ένα τέτοιο τσούρο στην Ισπανία, στη Βαρκελόνη. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται το μαγαζί, αλλά ήταν δίπλα σε ένα τάπας που είχαμε φάει και είναι το μόνο τσούρο που ανταποκρίνεται μέχρι στιγμή στα τσούρο του Ρίο ντε Τζανέιρο, που είχε πραγματικά μικρές καντινούλες σε κάθε γωνιά ανά 2 λεπτά. Κάνουν τύπου 1 ευρώ το ένα τότε και στα γέμιζαν με dulce de leche και παιδιά ήταν. Οπότε, όποτε βλέπετε τσούρο λεπτό που σου ρίχνουν από πάνω λίγη σοκολάτα ή λίγο dulce de leche, no, es τσούρο. Πω, παιδιά, δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Λέω και είμαι ακόμα στο Ρίο ντε Τζανέιρο. Εδώ είμαι με την ποδηλατάδα στην Κόπα Καμπάνα. Νοικιάζαμε συνέχεια ποδήλατα. Είχαμε βρει ένα top σποτάκι. Παίρναμε το λεωφορείο από το σπίτι, πηγαίναμε σε αυτό το σποτάκι και νοικιάζαμε τα ποδήλατα για όλη τη μέρα και κάναμε όλο τον κύκλο. Δεν κάναμε. Ναι, πηγαίναμε όλη την Κόπα Καμπάνα, την Ιπανέμα, τη Λεμπλόν και μετά ανεβαίναμε πάνω και κάναμε το γύρο μιας λίμνης. Και αυτή τη διαδρομή τη κάναμε συνέχεια γιατί ήταν απλά. Κάναμε ποδήλατα στην Κόπα Καμπάνα. Γιατί είμαι στη Στοκχόλμη, αναρωτιέμαι ξανά. Εδώ είχα έρθει με μία από τις κοπέλες από την ανταλλαγή στο Σάο Πάολο για μερικές μέρες και αυτή η φωτογραφία ήταν από το πρώτο βράδυ που ανεβήκαμε στο rooftop και σας τη δείχνω γιατί ήταν η πρώτη φορά που έκανα σάουνα. Εδώ στη Σουηδία είναι πάρα πολύ συχνό το να κάνει σάουνα και τώρα το έχω ψιλοσυνηθίσει, αλλά τότε ήταν η πρώτη φορά που είδα σάουνα μπροστά μου. Και μπήκαμε μέσα και παιδιά, από την τρομάρα μου, ήταν στην ταράτσα του ξενοδοχείου, δεν υπήρχε ψυχή και μπήκαμε μέσα, άρχισε να ζεσταίνει και εγώ έπαθα τόσο φοβερό άγχος γιατί νόμιζα ότι φοβόμουν
φοβόμουν βασικά ότι θα κλειδώσει η πόρτα και δεν θα μπορούμε να βγούμε. Και εν τέλει βγήκα έξω πανικόβλητη και βούτυξα στην πισίνα και καθόμουν στην πισίνα. Και από τότε έχω να πω ότι ήρθα στη Σουηδία και δεν έμπαινα για πάρα πολύ καιρό σε σάουνα. Πηγαίναμε σε μένα με σάουνα και εγώ αρνιόμουν να βγω από αυτόν τον φόβο. Μετά σε κάποια φάση αποφάσισα να πω ότι το ξεπέρασα. Αλλά ήταν πολύ τρομακτική εμπειρία, παιδιά. Και εδώ ήρθε η Κατερίνα. Σας είπα ότι ανεβήκαμε στο άγαλμα του Χριστού 2 φορές, γιατί την πρώτη φορά πήγαμε και ήταν έτσι. Δηλαδή δεν έβλεπες τίποτα. Είχε πάρα πολύ ομίχλη. Το μόνο που έβλεπες ήταν ο διπλανός σου. Έπρεπε να είναι εδώ ο άλλος για να τον δεις. Αφού λέγαμε θα πάμε, μπορεί να φαίνεται λίγο. Παιδιά, τίποτα. Ήταν ένα άσπρο. Και μας φάνηκε πάρα πολύ αστείο. Βλέπετε, δεν στεναχωρηθήκαμε ιδιαίτερα. Πήγαμε την επόμενη μέρα και ήταν πεντακάθαρος ουρανός. Και εδώ είμαι σε μια φαβέλα, στην πιο μεγάλη φαβέλα του Ρίο ντε Τζανέιρο, τη Ρωσίνια, η οποία από ό,τι έχω καταλάβει τώρα έχει γίνει πάρα πολύ τουριστική. Οπότε παίζει να μην είναι καν τόσο φαβελένια φαβέλα. Ούτε τότε ήταν πάρα πολύ επικίνδυνη σε σχέση με άλλες φαβέλες, αλλά εμείς είχαμε πάει με έναν local tour guide, ο οποίος έμενε εκεί και μεγάλωσε εκεί. Οπότε μας έκανε λίγο tour. Ήταν από τις πιο eye-opening εμπειρίες ever, γιατί έμπαινες και έβλεπες την κατάσταση εξαθλίωσης που ζούσαν οι άνθρωποι. Δηλαδή, κοιτούσες πάνω και δεν έβλεπες ουρανό, έβλεπες μόνο καλώδια, ξέρω. Γιατί όταν χαλούσε ένα καλώδιο, ξέρω εγώ, δεν είναι ότι το άλλαζαν, έβαζαν κι άλλο. Οπότε δεν μπορούσες να δεις ουρανό. Και ο λόγος είναι γιατί όλα τα σπίτια ήταν οριακά το ένα πάνω στο άλλο. Ήταν σαν παράγκες που τις χτίζανε όπως δηλαδή το ένα μπορεί να ήταν έτσι, το άλλο ήταν έτσι από πάνω του το σπίτι. Και μπορεί απέναντι τα δύο σπίτια να είχαν 1 μέτρο απόσταση. Οπότε ανοίγεις την πόρτα, που πολλά σπίτια δεν είχαν καν πόρτες. Δηλαδή περπατούσαμε στο στενό και κάναμε ένα έτσι και βλέπαμε τον άνθρωπο να κοιμάται, ας πούμε, στο πάτωμα ή σε ένα μικρό στρώμα. Και η απόσταση από το άλλο το σπίτι ήταν αυτή. Δηλαδή, οριακά χωρούσαν 2 άτομα στο στενό και ήταν οι πόρτες των σπιτιών. Ήταν πραγματικά πάρα πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία. Βέβαια, αυτό που μου έκανε θετική εντύπωση είναι ότι ενώ μέχρι εκείνη τη στιγμή, σε όποιον έλεγα, ακόμα και στην κοπέλα που μας φιλοξενούσε, ότι είμαι από την Ελλάδα, δεν ήξεραν καμία ελληνική πόλη. Δεν ήξεραν ούτε την Αθήνα, ούτε τον Παρθενών, ούτε τίποτα. Ήξεραν μόνο τη Μύκονο. Ούτε καν τη Σαντορίνη δεν ήξεραν. Ο τύπος αυτός, ο οποίος ήταν γεννημένος και μεγαλωμένος στη φαβέλα και μας ξενάγησε, μου είπε ότι άισε από την Ελλάδα που είχε την Αθήνα και την Ακρόπολη και εκεί που γεννήθηκε η Δημοκρατία. Λέω, αποκλείεται, φίλε. Αποκλείεται. Και εδώ μια selfie με το άγαλμα του Χριστού. Και εδώ μια selfie με την Κατερίνα και το άγαλμα του Χριστού. Γενικά βγήκα πολλές selfies με το άγαλμα του Χριστού. Αχ, εδώ, παιδιά, είμαστε με την Κατερίνα σε ένα tour. Το οποίο το διοργάνωσε ένας νεαρός και ουσιαστικά σου έκανε ξενάγηση σε διάφορα μέρη. Σε πήγαινε σε θάλασσες, λίμνες και αυτά και συμπεριλάμβανε και να δεις την Ανατολή του ήλιου. Οπότε είχαμε ξεκινήσει πάρα πολύ νωρίς και σε κάποια φάση απλά μας πήγε μέσα από κάτι λάσπες και περνούσαμε μέσα από τις λάσπες ξυπόλυτοι. Και είχαμε γίνει προφανώς όλοι χάλια, αλλά μας είχε πιάσει ένα νευρικό γιατί είχαμε περάσει τόσο ωραία. Νομίζω ήταν από όλες τις μέρες που ήταν η Κατερίνα μαζί εκεί, ήταν η καλύτερη μας μέρα. Άμα πάει κανείς στο Ρίο ντε Τζανέιρο να μου στείλει για να του πω ποιο ήταν το tour, θα το ψάξω να το βρω γιατί ήταν πραγματικά άξιζε πάρα πολύ. Εγώ εδώ στο φυσικό μου περιβάλλον, στην παραλία παίζοντας ποδόσφαιρο. Και μετά, όπως σας είπα, πήρα το αεροπλάνο και πήγα στην Αργεντινή να δω τη φίλη μου τη Φλόρ. Πήγαμε Buenos Aires, Κόρδοβα, θα πηγαίναμε και στο Ροσάριο που είναι η πόλη στην οποία γεννήθηκε ο Μέση, αλλά περάσαμε τόσο ωραία στην Κόρδοβα που είπαμε άστο, άλλη φορά. Καθόμαστε στην Κόρδοβα και μετά πάμε Buenos Aires και τέλος. Φτιάξαμε σούσι για πρώτη φορά. Μέχρι τότε θεωρούσα ότι το σούσι είναι κάτι εξωπραγματικό. Καλά, δεν μαγείρευα κιόλας. Δηλαδή, οριακά ήξερα να φτιάχνω μακαρόνια. Οπότε, όταν μου είπε η άλλη να κάνουμε σούσι, ήμουν σε φάση what? How do you even do that? Εν τέλει συνειδητοποίησα ότι όντως δεν είναι τόσο δύσκολο όσο ακούγεται, αλλά είχαμε κάνει τόσο μεγάλη ποσότητα που φάγαμε βραδινό. Ξυπνήσαμε την επόμενη μέρα, φάγαμε σούσι για πρωινό. Ήταν προφανώς τα ρολά στο ψυγείο και απλά τα φάγαμε σαν σάντουιτς, ξέρω εγώ, αυτό που είναι τώρα στη μόδα, το. Πώς το λένε? Που είναι ολόκληρο το ρόλ που δεν στο κόβουν. Αλλά ήταν ωραίο το σούσι. Με τι ήτανε? Με κράμπ, νομίζω, ναι. Και αβοκάντο. Και παιδιά, ο Οβελίσκος του Buenos Aires, που εγώ μέχρι τότε νόμιζα ότι ο μόνος Οβελίσκος ήταν στο Buenos Aires. Δεν ήξερα ότι υπάρχουν οβελίσκοι σε όλες τις πόλεις οριακά του κόσμου. Στο Παρίσι. Δεν έχω δει άλλο. Αλλά το ψάξα τότε στο Παρίσι γιατί μου σε φάση what are you doing here? You belong to Buenos Aires. Υπάρχουν οβελίσκοι παντού. Αλλά ο Buenos Aires είναι ο OG στην καρδιά μου. Και εδώ με τον Μπένχα σε μια θεατρική παράσταση. Τον έχω δει 2 φορές και τις 2 φορές που πήγα στο Buenos Aires. Οπότε το κάνω flex, εντάξει. Έχω δει τον Μπένχα.
3 φορές τον έχω δει, γιατί πήγα και στη συναυλία των Airway. Αλλά έχω 2 selfie μαζί του, εντάξει, θα σέβεστε. Παιδιά, αυτές οι 2 φωτογραφίες είναι από την Boca. Η Boca είναι μια γειτονιά στο Buenos Aires, στην οποία είναι και το γήπεδο της Boca Junior. Αυτό που δεν λέει κανείς στα βίντεο για την Boca είναι ότι είναι πάρα πολύ επικίνδυνη, παιδιά, σαν γειτονιά. Απλά όλοι κάνουν focus στο πόσο χρωματιστά είναι τα σπιτάκια κλπ. Και δεν λέει κανείς ότι, παιδιά, δεν είναι αυτή η πραγματικότητα. Ουσιαστικά η Boca είναι χωρισμένη σε 2 κομμάτια. Είναι αυτά τα πολύχρωμα σπιτάκια που λέγεται το El Caminito, το δρομάκι. Είναι πολύχρωμα σπιτάκια, μουσική, σουβενίρ, άνθρωποι ντυμένοι Μαραντόνα και Μέση, να βγει φωτογραφία, χορεύουν ταγκό. Πάρα πολύ τουριστικό. Είναι μια τουριστική όαση μέσα σε μια εξαθλιωμένη γειτονιά. Και 2 τετράγωνα πιο πέρα είναι το γήπεδο της Boca Junior. Παιδιά, την πρώτη φορά που πήγα μόνη μου. Αυτή τη φορά πήγα με τη Φλόρ, ήταν λίγο πιο καλά. Αλλά την πρώτη φορά που πήγα μόνη μου, ένιωθα ότι από το ένα σημείο στο άλλο, από τα 2 τουριστικά σποτάκια δηλαδή, θα μου κλέψουν, τι να σας πω, μέχρι και τα νεφρά. Πάρα πολύ επικίνδυνη περιοχή. Δεν ξέρω αν από το 2019 που πήγα τελευταία φορά έχει αλλάξει, αλλά γενικά it's not that safe. Οπότε, άμα πάτε, θέλει απλά λίγο προσοχή. Επειδή έχει πολύ κόσμο και είναι τουριστικό μέρος, δεν είναι ότι θα πάθεις κάτι, αλλά δεν είναι όλη η γειτονιά χρωματιστά σπιτάκια. Είναι μόνο μερικά σπιτάκια εκεί που είναι το πάρα πολύ τουριστικό μέρος. Η γειτονιά, σαν γειτονιά, παιδιά, είναι πάρα πολύ εξαθλιωμένη. Αλλά στηρίζουμε Boca Juniors. Αυτό, παιδιά, είναι το τατού μου. Δεν είναι το δικό μου το τατού, αλλά είναι το σχέδιο το οποίο μου το έχει βρει η Φλόρ πάλι. Που θα φτερνίζεται και με την έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές. Το 2015 ή 16 ήμουν στην Αργεντινή. Το 16 θέλω να πω. Της έλεγα ότι θέλω να κάνω ένα τατουάζ μία λεπού και μου βρήκε τη φωτογραφία. Το έκανα τατουάζ μετά από 8 χρόνια, αλλά το κράτησα. Πήρα το χρόνο μου, δεν μπορείτε να πείτε. Και φεύγουμε από εποχή Ρίο ντε Τζανέιρο και περνάμε εδώ στη χριστουγεννιάτικη φωτογραφία με τον Ρολαφάκο, που, παιδιά, είναι μακράν η αγαπημένη μου φωτογραφία με τον Όλα. Έχω μία βερσιόν που κοιτάμε και οι 2 την κάμερα, αλλά δεν τη βρήκα. Μπορεί να την έχω ανεβάσει σίγουρα στο Instagram, μπορεί να την διέγραψα να καταλάβω από το κινητό. Αλλά κάθε χρόνο προσπαθούσα να τον ντύσω κάπως χριστουγεννιάτικα για να βγούμε μαζί φωτογραφία. Το αγόρι μου. Αυτή η φωτογραφία είναι τραβηγμένη 31 Δεκεμβρίου του 19 και είναι ουσιαστικά η πιο γλυκόπικρη αλλαγή χρονιάς, γιατί ήταν η τελευταία χρονιά αλλαγή χρονιάς που κάναμε με τη θεία μου. Ήταν στο νοσοκομείο τότε και επειδή δεν μπορούσε να έρθει σπίτι, αποφασίσαμε να πάμε εμείς στο νοσοκομείο. Παραγγείλαμε πίτσες, μαζευτήκαμε καμιά 15 άτομα και επειδή ήταν σε κλινική και δεν είχε κάποια λίμωξη κλπ., μας επέτρεψαν να δανειστούμε έναν χώρο. Δεν ξέρω, ήταν χώρο συνεδριάσεων, χώρο εκδήλωσης, δεν ξέρω. Και κάναμε εκεί, καθίσαμε για κάποιες ώρες και το καταχάρηκε η θεία μου. Και έτσι το θυμάμαι ωραία, αλλά και μια πικρία. 9 Ιανουαρίου του 2020, φωτογραφία με τον Αντωνάκη μου, που επίσης μας άφησε πριν από 3 μήνες. Πήγα να τους χαιρετήσω πριν πάω Κέρκυρα. Δεν θα επεκταθώ, σας έχω πει για τον Αντωνάκη μου σε ένα podcast. Ο καλύτερος Αντωνάκης του κόσμου. Και κάπου εδώ έβαλα το footer του Ed Sheeran και μεταβόμησα Κέρκυρα, παιδιά. Για αγροτικό. Βέβαια, δεν κάθισα πάρα πολύ στην Κέρκυρα, γιατί 2 εβδομάδες αφού πήγα, είχα γενέθλια και εγώ δεν μπορούσα να διανοηθώ να μην κάνω γενέθλια στη Θεσσαλονίκη. Μου είχε λείψει πάρα πολύ η Θεσσαλονίκη, apparently, όπως λείπει σε διάφορους τα τελευταία χρόνια. Και γύρισα πίσω μόνο και μόνο για τα γενέθλιά μου, αλλά ήταν από τα πιο ξέφρενα γενέθλια. Η Κατερίνα σίγουρα το θυμάται. Είχαμε περάσει top. Ξεκινήσαμε με φαγητό και μετά καταλήξαμε για ποτό και ξεκολουθήκαμε να χορεύουμε. Νομίζω γυρίσαμε σπίτι 6 ώρα το πρωί. Ήταν τέλεια και με τα γενέθλια. Και μάλλον ήταν τέλεια γιατί δεν είχα σκοπό να πάω. Το πήρα απόφαση τελευταία στιγμή. Παιδιά, αυτή η φωτογραφία, Θεέ μου, είχα πάει για κούρεμα. Πήγα για κούρεμα. Δεν μπορείτε να διανοηθείτε την απογοήτευση. Είναι το χειρότερο κούρεμα που μου είχαν κάνει ποτέ. Πολύ τραυματική εμπειρία. Είχα ήδη μία τραυματική εμπειρία από κομμότρια όταν ήμουν στο Λύκειο, που της είπα κούρεψέ τα μου μέχρι τον νόμο, να είναι σγουρά μέχρι τον νόμο. Και η τύπισσα μου τα έβρεξε, μου τα έλουσε, μου τα χτένισε, οπότε ίσιωσαν και τα κόψε ίσια μέχρι τον νόμο. Οπότε όταν έγιναν σγουρά, ανέβηκαν μέχρι τα αυτιά και εγώ έκλαιγα 3 μέρες. Είχα ήδη αυτή την εμπειρία και μετά πήγα στην Κέρκυρα και της λέω κόψτε μου λίγο πιο κοντά και μου κόψε. Άλλο ύψος εδώ, άλλο ύψος εδώ. Είχα μία τρίχα εδώ, μία τρίχα εδώ. Λες και μου κόψε όλα τα μαλλιά μου, τα αρέωσε πάρα πολύ. Αφού με κούρεψε, πήγα στο φίλο μου του Ζουτήρη, γιατί είχαμε κανονίσει να βγούμε και μου άνοιξε την πόρτα και εγώ είχα την τσάντα μου μπροστά. Και του έλεγα: δεν θα με δεις. Δεν θέλω να με δεις, δεν υπάρχει περίπτωση να το δεις αυτό το έκτρωμα. Ο καημένος προσπάθησε να με πει ότι δεν ήταν τόσο χάλια, αλλά όλοι ξέρουμε ότι ήταν πάρα πολύ χάλια και το μαλλί μου έκανε πολλά χρόνια να επανέλθει μετά από αυτό. Και πήγα και στην Κομμότρια πολλά χρόνια μετά από αυτό. Δηλαδή
δεν μπορούσα να το ξεπεράσω. Τα μαλλιά μας, τι πρόβλημα έχετε με τα μαλλιά μας? Και μας τα κόβετε έτσι. Εδώ δεν θυμάμαι τι γύρισμα είχαμε κάνει με την Κατερίνα, αλλά φαινομενικά είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Βασικά, ναι, δεν θυμάμαι καθόλου τι γύρισμα κάναμε, αλλά είχε έρθει η Κατερίνα για ένα γύρισμα, για 2-3 μέρες, για αρκετά γυρίσματα βασικά, και είχε πάρει μαζί της και τη φίλη μας την Έλλη. Και εγώ και η Έλλη ήμασταν χωρισμένες και οι δύο και ήμασταν σαν τη Μεγάλη Παρασκευή. Δεν θα το ξεχάσω, παιδιά. Ήμασταν και οι δύο χάλια. Δεν ήξερε η Κατερίνα πια να πρωτοπαρηγορήσει. Δηλαδή, νομίζω ότι. Δεν θυμάμαι. Πρέπει να ρωτήσω την Κατερίνα πώς είχε περάσει και αν θυμάται εκείνο το magic τρίμερο. Απέσιο, παιδιά. Απέσιο, αλλά παρόλα αυτά, η δουλειά. Υποχρέωση. Νομίζω η Έλλη έφυγε και 2-3 μέρες πριν την Κατερίνα. Ότι η Κατερίνα είχε να διαχειριστεί ένα άτομο, όχι δύο. Good times. Και εδώ, 19 Ιουλίου 2020, έχουμε πάει στην Αθήνα για τα γυρίσματα ενός διαφημιστικού. Για πρώτη φορά είχαμε πάει σε κανονικό στούντιο γυρισμάτων. Είχαμε μακιγιάζ, είχαμε κομμωτή, είχαμε χορογραφία, την οποία με τις ώρες κάναμε πρόβα με την Κατερίνα. Και εκεί πέρασα top, δηλαδή θα το ξανά έκανα με τα 1000, αλλά συνειδητοποίησα ότι δεν ήταν για μένα αυτά. Γιατί ξέρω από πάντα ότι είμαι ντροπαλός άνθρωπος, αλλά παιδιά, ντρεπόμουν πάρα πολύ. Ενώ η Κατερίνα ήταν natural. Η Κατερίνα της είπανε κάνε αυτό και το έκανε τέλεια. Έκανε εκφράσεις στο πρόσωπό της, χόρευε τέλεια. Εγώ μου έλεγαν μπορείς λίγο να χαμογελάσεις. Και τους έλεγα τρέπομαι. Να σηκώσω το χέρι μου, τρέπομαι. Και δυσκολευτήκαμε λίγο με μένα. Η Κατερίνα όλα one take. Εγώ δυσκολεύτηκα, είναι η αλήθεια. Αλλά περάσαμε πάρα πολύ ωραία και ήταν και στις αρχές της πανδημίας, από ό,τι βλέπω. Οπότε είχαμε μια μικρή εξόρμηση. Και μιας που είπα πανδημία, να είμαι εδώ με την στολή του COVID. Είχαμε πάρα πολύ λίγες στολές του COVID και πάρα πολλές μάσκες. Δηλαδή, νομίζω τις δικές μου τις είχε στείλει η μαμά μου από τη Θεσσαλονίκη. Τραγικές καταστάσεις. Ήταν τρομακτικό γιατί δεν ξέραμε πώς να τα διαχειριστούμε, δεν υπήρχαν καλές οδηγίες ακόμα. Δηλαδή, θυμάμαι ότι με το που ξεκίνησε το lockdown, σε μία νοσηλεύτρια της πόνεσε λίγο ο λαιμός μία μέρα και κλείσαμε το κέντρο υγείας γιατί δεν ξέραμε τι είναι αυτό που έρχεται. Εν τω μεταξύ δεν είχε καν COVID εν τέλει, αλλά θυμάμαι ότι κλείσαμε το κέντρο υγείας στις πόρτες και είχε έρθει ένας ασθενής κάτι να του γράψουμε ένα φάρμακο και του λέγαμε έχουμε θέμα, δεν μπορείς να μπεις. Φαίνεται τώρα αστείο, αλλά τότε ήταν πάρα πολύ τρομακτικό. Και ήταν τρομακτικό γιατί δεν είχαμε οδηγίες και είχαμε μάσκες, παιδιά, το θυμάστε αυτό. Δεν είχαμε μάσκες. Tragic. Πω, παιδιά, αυτό είναι το πιο νόστιμο πράγμα που έχω φάει στην Κέρκυρα. Είναι ένα μαγαζί, παιδιά, που λέγεται Fisherman's Cabin. Δεν είμαι σίγουρα αν είναι ανοιχτό ακόμα, αλλά είναι στη Βόρεια Κέρκυρα, κοντά στον Αγιώργη των Πάγων. Για να πας, έπρεπε να περάσει από ένα χωματόδρομο. Εγώ είχα χυστεί πάνω μου, νόμιζα ότι το αμάξι απλά θα διαλυθεί στο δρόμο. Έφτανε στο μαγαζί, δεν είχε σήμα, οπότε δεν μπορούσε ούτε να πάρει τηλέφωνο, ούτε είχε WiFi, ούτε σήμα για να έχει ο άνθρωπος POS, αλλά σέρβιρε τα καλύτερα και τα πιο φρέσκα ψάρια και θαλασσινά που έχω φάει ποτέ. Πήραμε μακαρονάδες, τις οποίες μας σέρβιρε σε κάτι όστρακα, κοχύλια τόσο μεγάλα. Και πήραμε, ας πούμε, θυμάμαι, μια μακαρονάδα με χταπόδι που είχε όλο το χταπόδι πάνω. Και είχε τύπου ίδια τιμή με όταν παίρνεις, ας πούμε, ένα ορεκτικό χταπόδι και το ένα πλοκάμιστο χρεώνουν 15 ευρώ. Αυτός είχε όλο το χταπόδι. Πήραμε επίσης μακαρονάδα θαλασσινών που είχε κάτι γαρίδες και κάτι καραβίδες τέτοιες, ολόφρεσκες. Και θυμάμαι ότι είχαμε πάει 2 Σαββατοκύριακα συνεχόμενα γιατί μας είχαν αρέσει τόσο πολύ. Παίζει το μαγαζί να έχει κλείσει. Δεν είμαι σίγουρη. Αν είναι ανοιχτό να πάτε, είχε και top θέα, top ηλιοβασίλεμα. Γράψτε μου στα σχόλια, άμα ξέρετε, αν το μαγαζί είναι ακόμα ανοιχτό. Και σας είπα ότι εγώ και η Δέσποινα καταλήξαμε πάλι στην Κέρκυρα μαζί. Εδώ είναι 29 Νοεμβρίου, πρώτο γύρισμα vlog μας. Ήρθε σπίτι μου, εμένα απέναντι εδώ μεταξύ. Δηλαδή, ήρθε στην Κέρκυρα, ενώ είχαμε πει και οι δύο θα έρθουμε στην Κέρκυρα. Εν τέλει, συνέβη όντως και βρήκε σπίτι απέναντί μου. Μέναμε μισό λεπτό η μία από την άλλη. Και εδώ στολίσαμε το σπίτι για το πρώτο επεισόδιο vlog μας. Άλλη επική στιγμή, παιδιά, 31 Δεκεμβρίου 2020, έχω γυρίσει μόλις από την Κέρκυρα. Νομίζω είχα γυρίσει ή εκείνη τη μέρα ή την προηγούμενη. Και ήταν lockdown. Ήμασταν 4 άτομα, 5 που στείλαμε 6 για να βγούμε να κάνουμε μια βόλτα να ξεσκάσουμε γιατί είχε τύπου 2 βαθμούς. Οπότε λέμε εντάξει, θα φοράμε μάσκες, θα κρατάμε απόσταση, θα βγούμε για περπάτημα και έχει και κρύο έξω. Δηλαδή, καλύτερα να βρεθούμε έξω σε ανοιχτό χώρο παρά να βρεθούμε παράνομα σε σπίτι. Και βρήκαμε σε ένα πάρκο ένα τραπέζι του ping pong και παιδιά, πώς έτυχε. Πριν από εμάς ήταν εκεί κάτι παιδιά τα οποία
οποία έπιναν αλκοόλ και έκαναν φασάρια, οι γείτονες κάλεσαν την αστυνομία. Και ήρθε η αστυνομία, βρήκε εμάς, γιατί μέχρι να έρθει είχαν φύγει αυτοί και είχαμε πάει εμείς και ήθελαν να μας γράψουν, παιδιά. Και λέμε: είμαστε 5 άτομα. Κρατάμε αποστάσεις. Έχουμε στείλει μήνυμα. Φοράμε μάσκες και παίζουμε πινκ-πονγκ στο πάρκο. Και θέλετε να μας γράψετε και δεν μας πίστευαν με τίποτα. Εν τέλει τους είπαμε: ρε παιδιά, please, δηλαδή πραγματικά αυτή είναι η κατάσταση. Σας κάλεσαν για άλλο λόγο. Por favor. Και μας έκαναν τη χάρη. Εδώ βλέπουμε μια Αλεπού στην αυλή και εδώ βλέπουμε μια Αλεπού με μένα που έκλεισε τα 26. Αυτή τη χρονιά ανακάλυψα το Αρμενοβίλ, παιδιά. Και από τότε έχει μείνει στην καρδιά μου για πάντα. Είχα ζητήσει τη μαμά μου να μου πάρει τούρτα παγωτό και μου πήρε Αρμενοβίλ. Παιδιά, άλλαξε η ζωή μου. Αν δεν έχετε φάει Αρμενοβίλ, δεν ξέρετε τι χάνετε. Τώρα πλέον κάθε φορά που πηγαίνω στη Θεσσαλονίκη, η μαμά μου έχει κάνει πάντα Αρμενοβίλ και έχει στην κατάπτυξη, γιατί μας αρέσει όλους πάρα πολύ. Και είναι το top πανεύκολο γλυκό μας. Έχει ο Άκης πολύ ωραία συνταγή, να μπείτε να τη δείτε. Και άλλη μια τούρτα εδώ στο σπίτι μου. Ήταν λίγο σάντα αυτά τα γενέθλια. Τα θυμάμαι, δεν ήμουν πολύ χαρούμενη. 10 Φεβρουαρίου 2021. Παιδιά, τι top τριμεράκι ήταν αυτό. Όλα κλειστά. Lockdown τώρα full on. Δεν έχει μπαρ, δεν έχει εστιατόρια. Είναι όλα lockdown. Και έχουμε πάει με την Κατερίνα για γύρισμα στην Αθήνα και μένουμε σε ένα ξενοδοχείο το οποίο έχει πισίνα, έχει τέλειο καιρό, ήλιο και είναι ανοιχτό το εστιατόριο του ξενοδοχείου. Και είμαστε σε φάση, είμαστε οι μόνοι αυτή τη στιγμή που είμαστε σε ένα εστιατόριο και τρώμε top φαγητό. Τι είχαμε παραγγείλει? Club sandwich, μία σαλάτα με χόρτα. Τι άλλο βλέπω? Δεν καταλαβαίνω τι άλλο έχουμε. Αλλά το είχαμε χαρεί πάρα πολύ γιατί είχαμε και άπειρο καιρό να φάμε έξω. Που είχαμε περάσει πολύ ωραία. Κλεισμένες μέσα σε ένα ξενοδοχείο, αλλά top. Έλα ρε, και εδώ βάψαμε τον τοίχο στο σπίτι μου. Βάψε έναν ολόκληρο τοίχο. Μας είχε πάρει πάρα πολύ καιρό, αλλά ήτανε πόπο. Υπάρχει σε βίντεο αυτή η παράνοια, μπορείτε να τη δείτε. Έλα ρε το σπιτάκι μου. Και εδώ έχουμε το σαλόνι, πριν φτιαχτεί, απλά είχα βάλει μέσα τα περισσότερα πράγματα. Κλασικά ένα γιουκαλίλι στον τοίχο. Παιδιά, σας είπα, μου άρεσαν τα γιουκαλίλι μου, πρέπει να το φέρω πίσω. Και από ό,τι φαίνεται είχα κρεμάσει και την κιθάρα μου. Γενικά ήταν λίγο random αυτό το σπίτι. Το είχα κάνει βέβαια όπως ακριβώς μου άρεσε. Ό,τι χρώματα ήθελα, το είχα κάνει πολύχρωμο, το χάρηκα full. Δηλαδή κίτρινος τοίχος, πολύχρωμος τοίχος, μπλε τοίχος, κιθάρες, γιουκαλίλια. Ήτανε μπράβο, όχι μπράβο για αυτό το σπίτι. Ήταν τελείως random, αλλά τουλάχιστον το έζησα. Πρώτη συναυλία εν μέσω πανδημίας, παιδιά, Κωστής Μαραβέγιας στη Θεσσαλονίκη. Φορούσαμε μάσκες. Στην αρχή ήμασταν πάρα πολύ προσεκτικοί, καθόμασταν και ο Κωστής νομίζω δεν ήξερε ακριβώς πώς να συμπεριφερθεί. Αλλά από ένα σημείο και μετά νομίζω ότι απελευθερωθήκαμε. Ήταν όντως απελευθερωτικό αυτό, δηλαδή. Ήταν η πρώτη συναυλία μετά την καραντίνα. Είχαμε να πάμε σε συναυλία πάνω από 1,5 χρόνο. Αλλά φορούσαμε ακόμα μάσκες. Πώς αντέχαμε, ρε φίλε. Μέσα στη ζέστη. Ήρωες ήμασταν, ήρωες όλοι μας. Μπράβο σας, παιδιά. Παιδιά, λοιπόν, έχω πάρα πολλές φωτογραφίες ακόμα και δεν θέλω να μην σας τις δείξω γιατί είναι όλες cute και θέλω να τις μοιραστώ μαζί σας. Έχω εδώ Κρήτη, έχω εδώ Πήλιο, έχω εδώ Καστοριά, έχω 10 χρόνια φράουλες 22, έχω γενέθλια, έχω COVID τότε που κόλλησα και ήμουν στην Αθήνα. Αλλά θα γίνει part 2. Νιώθω ότι μιλάω πάρα πολύ ώρα. Δεν ξέρω πόση ώρα μιλάω. Γιατί μέσα σε όλα σταμάτησε να γράφει και το μικρόφωνο και τα ξανατράβηξα από την αρχή, από ένα σημείο και μετά. Οπότε εγώ είμαι εδώ τώρα 2 ώρες και μιλάω. Δεν ξέρω αν σας έχω δείξει 10 φωτογραφίες ή 300. Μάιος 2021, 5 μήνες αφού τελείωσα το αγροτικό, ξαναπήγα στην Κέρκυρα για να δω τους συναδέλφους και κανονίσαμε εκδρομή μαζί με τον φίλο μου τον Θωμά να πάμε να δούμε την Έλλη και τον Νίκο, τον φίλο της Έλλης, στη Λευκάδα. Οπότε εγώ πέρασα από την Κέρκυρα, πέρασα πάρα πολύ ωραία και μετά πήγαμε όλοι μαζί στη Λευκάδα, εκεί όπου δούλευαν τα παιδιά. Ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο τριμηράκι, αλλά ήταν, παιδιά, μία τρέλα. Γιατί τότε ήταν αρκετά στα high του το YouTube και τότε ο κόσμος ήταν και πολύ πιο ένθερμος. Εγώ ήμουν αρκετά συνηθισμένη στο να με χαιρετάει ο κόσμος, γιατί ο κόσμος είναι πάντα υπέροχος. Αλλά ο Νίκος και ο Θωμάς δεν ήξεραν ποια είναι η κατάσταση. Και εμείς τότε με την Κατερίνα ήμασταν τύπου στην καλύτερη μας περίοδο. Οπότε μας ήξερε αρκετός κόσμος και καθίσαμε για φαγητό. Και άρχισαν να έρχονται 1-2 άτομα να με χαιρετάνε. Και μετά, μάλλον είπε σήμα στο νησί ότι είναι κάποια YouTuber, ας πούμε, στο νησί. Οπότε ήρθανε όλοι. Ήρθανε όλοι. Και τα παιδιά είχαν μήνυμα ανοιχτό το στόμα. Νομίζω ότι ακόμα όταν βρισκόμαστε που και που θυμούνται αυτό το βράδυ στη Λευκάδα. Το αποκορύφωμα ήταν ότι στο τέλος ήρθε ένα κοριτσάκι το οποίο δεν είχε ιδέα ποια είμαι. Απλά είδε κόσμο να βγάζει φωτογραφία μαζί μου. Και δεν ξέρω αν ήταν η Βανδύ ταυτόχρονα με μένα στη Λευκάδα ή αν έπεσε λάθος σήμα ότι εγώ είμαι η Βανδύ. Αλλά ήρθε ένα καημένο κοριτσάκι. Με πιάνει από εδώ, από πίσω. Γυρνάω να την κοιτάξω και μου λέει: είσαι η Δέσποινα Βανδύ. Δεν θυμάμαι τι της είπα. Μερικές φορές λέω ψέματα, αλλά το παίρνω πίσω μετά.
μετά. Δηλαδή, μπορεί να με ρωτήσει αν είμαι η Αντωνία και να πω όχι, αλλά μετά θα πω ναι, εγώ είμαι. Νομίζω ότι είπα ότι δεν είμαι η Βαλεντίνα κατευθείαν. Παρ' όλα αυτά, εξαιρετική Λευκάδα. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Ο κόσμος ήταν πάρα πολύ ευγενικός και θα ήθελα να ξαναπάω. Δεν έχω ξαναπάει από τότε. Έχει ωραία κύματα και ωραίες θάλασσες. Δεν θα ξαναπάμε φέτος. Θα το σκεφτώ. Αυτά. Παιδιά, έχω πάρα πολύ content να δώσω. Σας το υπόσχομαι. Θα γίνει part 2. Υπάρχει υλικό. Πω, έχω εδώ μετακόμιση από Ελλάδα-Σουηδία. Να περιμένετε το part 2. Γράψτε μου ποια ήταν η αγαπημένη σας φωτογραφία και άμα θέλετε, στείλτε μου στο Instagram δικές σας παλιές φωτογραφίες για να τις κάνω repost και να μοιραστώ την ιστορία. Και αυτά. Κλείνω το βίντεο εδώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το είδατε. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα like, κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο. Φιλιά!